Είναι ένα απίστευτο ταξίδι, σχεδόν μαγικό. Πώς ακριβώς ένα μωρό μαθαίνει να σκέφτεται, πώς από τα απλά, σχεδόν αυτόματα αντανακλαστικά φτάνουμε να χτίζουμε ολόκληρους κόσμους με σύνθετες, αφηρημένες ιδέες. Σήμερα θα εξερευνήσουμε ακριβώς αυτό, την απίστευτη διαδρομή του ανθρώπινου μυαλού, καθώς σιγά-σιγά διαμορφώνεται. Αυτό λοιπόν είναι το μεγάλο ερώτημα. Αυτό το μυστήριο οδήγησε τον Ελβετό βιολόγο Ζαν Πιαζέ στο έργο της ζωής του. Το κλειδί για εκείνον δεν ήταν το τι ξέρουν τα παιδιά, αλλά το πώς χτίζουν αυτή τη γνώση βήμα-βήμα. Και η απάντησή του, μια θεωρία που άλλαξε κυριολεκτικά για πάντα τον τρόπο που βλέπουμε τη μάθηση. Πάμε λοιπόν να δούμε τα θεμέλια αυτής της θεωρίας. Ας τα φανταστούμε σαν τα βασικά εργαλεία, τα τουβλάκια που χρησιμοποιεί το μυαλό μας για να κατασκευάσει ολόκληρη την αντίληψή του για τον κόσμο. Ο Πιαζέ ονόμασε αυτά τα νοητικά προσχέδια σχήματα. Είναι, ας πούμε, οι βασικές δομικές μονάδες της σκέψης μας. Σκεφτείτε τα σαν κατηγορίες ή σαν φακέλους στο μυαλό μας, όπου ταξινομούμε όλες τις πληροφορίες που παίρνουμε από τον κόσμο γύρω μας. Ας πάρουμε ένα κλασικό παράδειγμα για να το καταλάβουμε. Ένα παιδί έχει ήδη στο μυαλό του τον φάκελο για τον σκύλο. Όταν βλέπει για πρώτη φορά μια γάτα που έχει και αυτή 4 πόδια και τρίχωμα, προσπαθεί αυτόματα να τη βάλει στον ίδιο γνωστό του φάκελο. Αυτή η απλή πράξη, λοιπόν, μας αποκαλύπτει 2 θεμελιώδεις διαδικασίες μάθησης. Αυτό ακριβώς είναι η αφομοίωση. Το παιδί χρησιμοποιεί το σχήμα που ήδη έχει, τον φάκελο για τον σκύλο, για να κατανοήσει τη νέα εμπειρία, τη γάτα. Είναι η προσπάθεια δηλαδή να ταιριάξουμε τον καινούριο κόσμο σε αυτό που ήδη γνωρίζουμε. Εδώ όμως είναι που γίνεται το μαγικό. Όταν κάποιος διορθώνει το παιδί, λέγοντας «Όχι, αυτό είναι γάτα», ο παλιός φάκελος αποδεικνύεται ανεπαρκής. Αυτή ακριβώς είναι η συμμόρφωση. Είναι η στιγμή που το μυαλό είτε τροποποιεί τον φάκελο σκύλος για να πει «Εντάξει, σκύλος αλλά όχι γάτα», είτε ακόμα καλύτερα δημιουργεί έναν ολοκένουργιο φάκελο αποκλειστικά για τις γάτες. Και για να θυμόμαστε τη διαφορά, υπάρχει αυτός ο πολύ απλός μνημονικός κανόνας. Αφομοίωση. Χρησιμοποιούμε το όμοιο σχήμα που ήδη έχουμε. Συμφόρμωση. Κάνουμε αλλαγή ή δημιουργία ενός νέου σχήματος. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να μην τα μπερδεύουμε. Όλες αυτές οι διαδικασίες λοιπόν δημιουργούν έναν ασταμάτητο κύκλο μάθησης. Ξεκινάμε από μια κατάσταση ισορροπίας όπου ο κόσμος βγάζει νόημα. Μια νέα εμπειρία προκαλεί ανισορροπία, μια σύγκρουση. Αυτή η σύγκρουση είναι που μας πρόχνει να προσαρμοστούμε, να αλλάξουμε τη σκέψη μας. Και το αποτέλεσμα, μια νέα πιο εξελιγμένη ισορροπία. Αυτός ο κύκλος είναι, στην ουσία, ο κινητήρας της νοητικής μας ανάπτυξης. Ο Πιαζέ πίστευε λοιπόν ότι αυτός ο κύκλος μας περνάει μέσα από 4 ξεχωριστά στάδια ανάπτυξης. Ας μην τα φανταστούμε σαν άκαπτα κουτιά, αλλά καλύτερα σαν διαφορετικά τοπία σκέψης που διασχίζουμε καθώς μεγαλώνουμε. Αυτά είναι λοιπόν τα 4 μεγάλα στάδια και οι τυπικές ηλικίες που τα συνόδευαν. Κάθε στάδιο χτίζεται πάνω στο προηγούμενο, με τη σκέψη να γίνεται όλο και πιο πολύπλοκη, όλο και πιο αφηρημένη. Ας σταθούμε λίγο στο προλογικό στάδιο. Εδώ τα παιδιά αναπτύσσουν με απίστευτη ταχύτητα τη γλώσσα και το συμβολικό παιχνίδι, αλλά η λογική τους έχει ακόμα κάποιους περιορισμούς. Το πιο χαρακτηριστικό είναι ο εγωκεντρισμός, δηλαδή η δυσκολία να δουν τα πράγματα από την οπτική γωνία κάποιου άλλου. Και ξέρετε, αυτό το απόσπασμα από το βιβλίο του Άθα Εμίλ είναι η τέλεια απεικόνιση της εγωκεντρικής σκέψης. Ο Γουίνι ερμηνεύει τα πάντα στον κόσμο αποκλειστικά με βάση το πώς αυτά σχετίζονται με τον ίδιο και τις δικές του ανάγκες. Περνώντας στο επόμενο στάδιο, η σκέψη γίνεται πολύ πιο οργανωμένη, πολύ πιο λογική. Τα παιδιά πλέον μπορούν να καταλάβουν έννοιες όπως η διατήρηση της ποσότητας ή η αντιστρεψιμότητα. Παρόλα αυτά, η λογική τους είναι ακόμα συγκεκριμένη, δηλαδή είναι δεμένη με φυσικά, χειροπιαστό αντικείμενα και γεγονότα. Αλλά, ξέρετε, όλοι αυτοί οι μηχανισμοί μάθησης δεν αφορούν μόνο τα παιδιά. Στην πραγματικότητα, τους χρησιμοποιούμε σε όλη μας τη ζωή κάθε φορά που μαθαίνουμε κάτι καινούριο. Ας δούμε ένα παράδειγμα από τον κόσμο των ενηλίκων. Λοιπόν, πάμε να δούμε πώς δουλεύει. Φανταστείτε κάποιον που ξέρει να οδηγεί μόνο αυτόματο αυτοκίνητο. Αυτή είναι η ισορροπία του, η ζώνη άνεσής του. Και ξαφνικά πρέπει να οδηγήσει χειροκίνητο. Το παλιό του σχήμα οδηγήσης καταρρέει. Επικρατεί, ας πούμε, μια ανισορροπία, μια σύγχυση. Για να τα καταφέρει, πρέπει να κάνει συμμόρφωση, να μάθει τι κάνει ο συμπλέκτης, πώς αλλάζουν οι ταχύτητες, να δημιουργήσει ένα νέο σχήμα. Όταν το καταφέρει, φτάνει σε μια νέα, ανώτερη ισορροπία. Τώρα,
η γνώση του είναι πιο πλήρης. Και αυτή ακριβώς η διαδικασία, από την ισορροπία στην πρόκληση και τελικά στην προσαρμογή, είναι ο πυρήνας της μάθησης, είτε είμαστε παιδιά είτε είμαστε ενήλικες. Βέβαια, η επιστήμη προχωράει. Η θεωρία του Πιαζέ, αν και θεμελιώδης, έχει δεχτεί κριτική και έχει εξελιχθεί με τα χρόνια. Για να δούμε λοιπόν πού βρισκόμαστε σήμερα. Οι σύγχρονοι ερευνητές, αυτοί που λέμε νεοπιαζετιανοί, βλέπουν την ανάπτυξη κάπως πιο συνεχή, όχι τόσο σε διακριτά σκαλοπάτια. Επίσης, δίνουν πια πολύ μεγαλύτερη έμφαση στον ρόλο του πολιτισμικού πλαισίου, της εκπαίδευσης, αλλά και σε άλλες λειτουργίες του μυαλού, όπως η μνήμη εργασίας. Παράγοντες που ο Πιαζέ, είναι αλήθεια, είχε υποτιμήσει. Παρά την κριτική όμως, η κληρονομιά του Πιαζέ στην εκπαίδευση είναι τεράστια. Η ιδέα ότι το παιδί δεν είναι απλά ένα άδειο δοχείο που γεμίζουμε, αλλά ένας ενεργός κατασκευαστής της γνώσης του, αυτό άλλαξε τα πάντα. Η αξία του παιχνιδιού, της ανακάλυψης, ακόμα και η κατανόηση ότι τα λάθη είναι πολύτιμα, είναι αρχές που του τις χρωστάμε και που διαμορφώνουν τα σχολεία μας μέχρι σήμερα. Και όλο αυτό μας αφήνει με ένα πολύ κρίσιμο ερώτημα. Αν τα παιδιά είναι όντως οι αρχιτέκτονες του μυαλού τους, τότε ποια είναι η δική μας ευθύνη? Είναι να τους παρέχουμε τα καλύτερα δυνατά υλικά, περιβάλλοντα πλούσια σε εμπειρίες, σε προκλήσεις, σε ευκαιρίες για ανακάλυψη, ώστε να χτίσουν το πιο στέρεο και δημιουργικό νοητικό οικοδόμημα που μπορούν?